Ευχαριστούμε πάρα πολύ, σύντροφε, που είσαστε εδώ. Δεν είναι η πρώτη φορά, αλλά είναι η πιο σημαντική, θεωρώ, γιατί αυτή τη στιγμή συζητάτε πρόσωπο με τους εργαζόμενους. Οι περισσότεροι αρχηγοί κομμάτων έρχονται και βλέπουν μόνο τη διοίκηση και ίσως τους συμμέτερους, όχι εμάς. Είναι πολύ σημαντικό που είσαστε εδώ, στο μεγαλύτερο νοσοκομείο των Βαλκανίων, αλλά που δυστυχώς και τα μεγαλύτερα προβλήματα που αντιμετωπίζει δύσκολα μπορούν να λυθούν. Θέλει συνεχείς αγώνες και η δική μας η δουλειά κάθε μέρα είναι ένας μικρός αγώνας. Έτσι καταντήσαμε. Αντί να σκεφτόμαστε στις σημερινές συνθήκες και στις σημερινές εξελίξεις ότι το νεότερο στην τεχνολογία, ότι το καλύτερο στη συνεχιζόμενη εκπαίδευση, εμείς ασχολούμαστε για το αν θα έχουμε μία καθαρίστρια όλο το ωράριο για να μαζέψει τα λίμματα και τα αίματα που έχουμε ως εργαστήρια. Αντί να ασχολούμαστε πραγματικά για το πόσο θα μειώσουμε τον κόπο των συναδέλφων και να τον αποδώσουμε αυτό τον κόπο σε κάτι άλλο, ίσως σε περισσότερο χρόνο δίπλα στον ασθενή μας, εμείς αυτή τη στιγμή ταλανιζόμαστε και πραγματικά διασπυρόμαστε κάνοντας διοικητικές πολλές δουλειές, οι οποίες δεν είναι και στην αρμοδιότητά μας. Σαν διευθύντρια του εργαστηριακού τομέα, πριν 2 μήνες έλαβα μία επιστολή από όλους τους διευθυντές των τμήματων, όπου καταγράφανε όλα τα προβλήματά τους. Αν ξεπεράσουμε αυτό που είναι το πιο κοινό, η υποστελέχωση, η έλλειψη δηλαδή προσωπικού, εκεί που εστιάζουν όλοι είναι πραγματικά στην εντατικοποίηση της δουλειάς μας, γιατί έχουμε παραμείνει, θα θέλαμε να είμαστε και είμαστε βέβαια, έτσι, η ναυαρχίδα του Εθνικού Συστήματος Υγείας, αλλά δυστυχώς καλύπτουμε και όλο σχεδόν τον πληθυσμό τον ελλαδικό και όχι μόνο της Αθήνας. Γιατί στον εργαστηριακό τομέα έχουμε να αναδείξουμε ιδιαιτερότητες και πρωτοπορίες. Είμαστε τα περισσότερα εργαστήρια, είμαστε τμήματα αναφοράς ανά την Ελλάδα και όχι μόνο. Υποστηρίζουμε μεταμοσχεύσεις. Ένα από τα 3 τμήματα που υποστηρίζουν τις μεταμοσχεύσεις συμπαγών οργάνων, αλλά και κυρίως μυελού των οστών, με την καλύτερη αιματολογική κλινική ανά την Ελλάδα και με τα περισσότερα περιστατικά. Και που δυστυχώς αυτό το κέντρο, ο καινούριος νόμος που πέρασε πριν από μερικούς μήνες με τον Άδωνη, το ψήφισε ο Άδωνης, θέλει από 3 κέντρα τέτοια πανελλαδικά να τα μειώσουν σε 2, εκ των οποίων το ένα να είναι κάτω στο Ωνάσιο, άρα κλείνει πιθανά ο Ευαγγελισμός και ένα θα μείνει στη Θεσσαλονίκη. Είναι το αιμοπαθολογοανατομικό που αποτελεί κέντρο αναφοράς. Είναι το παθολογοανατομικό που κάνει πρωτοποριακές τεχνικές στις βιοψίες. Είναι τα απεικονιστικά μας εργαστήρια με το PET και με διάφορες επεμβατικές πράξεις που κάνει, που είναι πραγματικά μοναδικά και που ευτυχώς ο κόσμος βρίσκει από κούμπι. Όμως πόσος κόσμος. Δεν μπορούμε να καλύψουμε και όλη την Ελλάδα και δυστυχώς ένα μεγάλο κομμάτι πηγαίνει στον ιδιωτικό τομέα με παρότριση ακόμα και των εδώ δημόσιων γιατρών του ΕΣΥ. Όμως, για να δούμε, τα λεγόμενα ΣΔΙΤ που θέλουν να τα ετοιμάζουν και να τα αναφέρουν συχνά τώρα ξεκινήσανε? Όχι. Διαχρονικά, τα ξέρουμε από τότε που εφαρμοστήκανε τα απογευματινά παθολογικά ιατρία. Και τότε μία μορφή ΣΔΙΤ ήτανε. Τα εργαστήρια που δουλεύουν με διαγωνισμούς, με μηχανήματα τα οποία έρχονται με δέσμευση να παίρνουμε τα αντιδραστήρια από τις εταιρείες που μας προσκομίζουν τα μηχανήματα, δεν είναι μία μορφή ΣΔΙΤ. Η αποκορύφωση βέβαια είναι στο τώρα που αφήνουν τους ιδιώτες να μπουν, θα αφήσουν τους ιδιώτες να μπουν εδώ και τους ΕΣΥΤΕΣ να πάνε στον ιδιωτικό τομέα. Αυτή είναι η κορύφωσή τους. Όμως δεν θα πρέπει να τα ξεχνάμε. Είναι διαχρονικά. Θα κλείσω λέγοντας ότι το μεγάλο θέμα των εργαστηρίων, το ίσως το κορυφαίο, είναι το παραϊατρικό προσωπικό.
το οποίο πραγματικά εξαντλείται και ποσοτικά και ποιοτικά, δεν μπορεί αυτή τη στιγμή να ανταπεξέλθει σε όλες αυτές τις ανάγκες που καλείται καθημερινά να πραγματοποιήσει και απαξιώνεται. Είναι πολύ σημαντικό και έτσι θα πρέπει να το δούμε. Ο διαχωρισμός τους από τους λοιπούς εργαζόμενους, βάζοντας τη μαγνητική καρτέλα για να καταγράφεται το ωράριό τους, είναι ένα κομμάτι που έχει μέλλον. Είναι ένα μέσο για το οποίο θέλουν να μας διαχωρίσουν. Και ίσως με κάποιο τρόπο να το προσπαθήσαν και κάτι να πετύχανε. Οι δικοί μας αγώνες, οι καθημερινοί αγώνες, αυτοί που δίνουμε κάθε μέρα στη ζωή μας, αλλά και μέσα εδώ στο νοσοκομείο, με ένα τέτοιο σωματείο που είναι πάντα δίπλα μας, δεν είναι τυχαίο, έτσι και με αυτούς τους αγώνες που τους έχουμε μάθει χρόνια να τους κάνουμε και να συμμετέχουμε, με αυτόν τον τρόπο θα πρέπει να μάθουμε και να ψηφίζουμε. Καλό λοιπόν και από αυτό το βήμα να ψηφίσουμε με βάση τους αγώνες μας. Έτσι όπως ακριβώς αγωνιζόμαστε. Με πυγμή, με θάρρος, χωρίς εξευτελισμούς, με εντιμότητα. Έτσι παλεύουμε και στην καθημερινή μας ζωή και μέσα στον χώρο δουλειάς μας. Ευχαριστώ.